Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, περί αυτού επρόκειτο. Ο πολιτικός κύκλος της κυβέρνησης έκλεισε. Εδώ και καιρό η κυβέρνηση ανακυκλώνει τα εσωτερικά της προβλήματα και οξύνει τα προβλήματα του τόπου. Η κυβέρνηση παίζει με τους θεσμούς και το Σύνταγμα. Παίζει με τη συνοχή της κοινωνίας και τις αγωνίες των πολιτών. Παίζει με την εξωτερική πολιτική και με το κύρος της χώρας. Παίζει με την παιδεία ως δημόσιο αγαθό. Και κυρίως παίζει με συμφέροντα, οργανώνοντας μια γιγαντιαία επιχείρηση αντίστροφης αναδιανομής του εθνικού πλούτου, υπέρ των ισχυρών και εις βάρος των αδυνάτων. Η χώρα δεν νιώθει ασφαλής. Όλοι οι θεσμοί είναι στο στόχαστρο της κυβέρνησης. Η Βουλή, η δικαιοσύνη, οι ανεξάρτητες αρχές και τελικά οι ίδιοι οι πολίτες. Δεν διαχειρίζεστε πολιτικές, διεκπεραιώνετε υποθέσεις στο όνομα συγκεκριμένων συμφερόντων. Η κυβέρνηση δεν έχει ανακλαστικά, δεν έχει ψυχραιμία, δεν έχει σχέδιο. Η χώρα είναι ακυβέρνητη. Δεν υπάρχει σχέδιο προϋπολογισμού. Απαιτούνται πολιτικές ενίσχυσης των δημοσίων επενδύσεων και έχουμε προϋπολογισμό μείωσης των δημοσίων επενδύσεων. Απαιτούνται πολιτικές ενίσχυσης του εισοδήματος των χαμηλών και των μεσαίων στρωμάτων και εφαρμόζονται πολιτικές μείωσης του διαθεσίμου εισοδήματος και αύξησης της φορολογικής επιβάρυνσης. Απαιτούνται πολιτικές ενίσχυσης της κοινωνικής συνοχής και του κοινωνικού κράτους και έχουμε πολιτικές αποδιάρθρωσης της δημόσιας υγείας, της δημόσιας παιδείας και του δημόσιου κοινωνικοασφαλιστικού συστήματος. Σήμερα θα έπρεπε να συζητάει η Βουλή όχι για έναν τυπικό ετήσιο προϋπολογισμό, αλλά για ένα γενναίο, ριζοσπαστικό, εθνικό σχέδιο υπέρβασης της κρίσης. Είναι τραγικό να έχεις τόσο υψηλά ποσοστά σχετικής και απόλυτης φτώχειας στη χώρα μας. Εάν εφαρμοστεί το εγγυημένο επίπεδο αξιοπρεπούς διαβίωσης που προτείνει το ΠΑΣΟΚ, θα μπορούσε το φαινόμενο αυτό ως ένα βαθμό τουλάχιστον να αντιμετωπιστεί. Το πρόβλημα που δεν μπορεί να λυθεί είναι το πρόβλημα των μεσαίων εισοδημάτων. Ποτέ άλλοτε μια φορολογική πολιτική δεν είχε τόσο έντονα και απροκάλυπτα ταξικά χαρακτηριστικά. Εις βάρος των απλών ανθρώπων, εις βάρος των μεσαίων στρωμάτων, τα οποία βλέπουν την ακρίβεια να διονγκώνεται και την εισοδηματική τους ανεπάρκεια να τους καταδιώκει καθημερινά. Η χώρα είναι ακυβέρνητη. Χρειάζεται μία ανόρθωση, χρειάζεται μία ανασυγκρότηση, χρειάζεται μια πολιτική ηγεσία που να μπορεί να προσφέρει στον πολίτη το αίσθημα δικαιοσύνης, το αίσθημα ασφάλειας, το αίσθημα προοπτικής. Αυτό είναι το αίτημα της κοινωνίας. Η κοινωνία ζητά ξανά σκοπό, εθνικό σχέδιο, εθνική συμφωνία, προοπτική. Αυτό που θέλει ο κόσμος είναι ένα συνολικό και ενιαίο σχέδιο που επιτρέπει στον πολίτη να αντιληφθεί ότι υπάρχει όραμα, ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος μπορεί να περιγράψει την επόμενη μέρα.